Διαβάζουμε σε αυτόν τον εγκέφαλο τώρα σήμερα την EEPROM, τον έχουμε συνδεμένο. Πάμε να κάνουμε αρχείο για να βάλουμε την EEPROM μέσα. Ωραία, αποθήκευση. Πάμε να διαβάσουμε τώρα το micro. Είναι ένας εγκέφαλος της Bosch, ο M744, από Citroën Saxo 1600 κυβικά. Ακριβώς τον ίδιο κωδικό ME744 του συναντάμε και σε Citroën Saxo 1100 κυβικά. Ο λόγος είναι ότι μας έχουν στείλει τον εγκέφαλο, το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος, έχει μπλοκάρει από immobilizer και τώρα θα κάνουμε κατάρριση του immobilizer ώστε το αυτοκίνητο να πάρει πάλι μπρος. Κάνουμε backup όλα τα αρχεία τώρα, εδώ πέρα. Ωραία, πάμε και τους χάρτες να τους κάνουμε. Micro ST 10 σε 167. Πάμε να διαβάσουμε τώρα και τους χάρτες. Εδώ πέρα, ωραία, πάμε να τους διαβάσει. Εδώ έχουμε για εκείνη δεκαετία το πολύ καλό και αξιόπιστο τσιπάκι AM29F400VV, το οποίο το συναντάμε πολύ σε εγκεφάλους Bosch αλλά και άλλων εταιριών εκείνη την εποχή και σε Marelli. Εξαιρετικό τσιπάκι, στο οποίο μέσα είναι τα χαρακτηριστικά λειτουργίας του εγκεφάλου, δηλαδή από εδώ είναι όλα οι χάρτες, οι βλάβες, η διάγνωση, όλα εξαρτάται από αυτό το τσιπάκι. Πολύ αξιόπιστο, πολύ καλά χαρακτηριστικά λειτουργίας. Σε αυτό μπορεί να γίνει χαρτογράφηση και να έχουμε είτε αύξηση υποδύναμης, είτε οικονομία στα καύσιμα, είτε λιγότερα καύσιμα αέρια και οικονομία στα καύσιμα, όπως ανέφερα. Αυτό το τσιπάκι ευτυχώς είναι εμπορικό τσιπάκι και όταν χαλάσει μετά από αρκετά χρόνια, όπως τώρα τα αυτοκίνητα είναι 25 χρόνια παλαιότητας, υπάρχει στην αγορά καινούριο, πολύ ποιοτικό, το οποίο το αντικαθιστάμε από το παλιό χαλασμένο από αυτόν τον εγκέφαλο και βάζουμε ένα καινούριο και το αυτοκίνητο και λειτουργεί αυτός ο μεταχειρισμένος εγκέφαλος με καινούριο. Αυτός είναι ο κεντρικός επεξεργαστής και λειτουργεί το αυτοκίνητο με καινούριο κεντρικό επεξεργαστή άψογα πάλι. Τώρα θα κάνω και αυτό backup από το ME744 εγκέφαλο. Υπάρχει και ο ME744 με ένα γράμμα μετά το M, μετά το ME ένα ε, το οποίο συναντάμε στα πιο καινούριες γενιές όπως το 307. Δεν μπορεί ένα αυτοκίνητο το οποίο λειτουργεί με ME744 να πάρει ME744, επειδή έχει διαφορετική πλεξούδα ο εγκέφαλος και δεν θα δουλέψει. Οπότε όταν κάποιος να κάνει μετατροπή κινητήρα, καλό είναι να παίρνει εγκέφαλο μαζί με πλεξούδα, επειδή ανάλογα τα κυβικά η πλεξούδα έχει διαφορετική καλωδίωση για τα καν και οι υπόλοιπους εξόδους, όπως για τα μπέκ και τα αντλία βενζίνης και τα υπόλοιπα. Βλέπω έχει EEPROM 95080, πολύ εμπορική αυτή. Απλά στο επόμενο εγκέφαλο έχω πετύχει πάλι EEPROM 9580 ή την πιο καινούργια την 95160. Αυτά είναι ατμοσφαιρικά και πολύ αξιόπιστα μοντέλα της Citroën Peugeot και κινητήρες για εκείνη την εποχή. Πραγματικά είναι τίμιο και το κινητήριο είναι της Citroën Peugeot με το 1000 και το 1100 κυβικά εγκέφαλο, στο οποίο συναντώ με Bosch εγκέφαλο. Ένας πραγματικά πολύ καλή επιλογή μηχανικού εγκεφάλου για αυτά τα μικρά μηχανικά σύνολα. Και εδώ πέρα κοντεύει να ολοκληρωθεί τώρα η διαδικασία και να κάνουμε backup και το αρχείο για να ετοιμάσουμε για να τον ξεκλειδώσουμε τώρα τον εγκέφαλο. Ωραία, λίγο ακόμα θέλουμε. Πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε τώρα backup και αυτό.
Δεν μας πειράζει αυτό το μήνυμα να ελέγξει τη checksum, αλλά δεν πειράζει, εμείς θα δουλεύουμε έτσι κι αλλιώς με το win or less, οπότε επαληθεύουμε εκεί πέρα αν είναι το μήνυμα. Αυτό είναι απλά μήνυμα ειδοποίηση. Έγιναν κατάλληλες τροποποίησεις και πάμε τώρα να γράψουμε το κατάλληλο αρχείο εδώ πέρα. Τώρα θα το γράψει πάρα πολύ γρήγορα το αρχείο. Ωραία, ξεκίνησε η διαδικασία να το γράφει. Δεν πειράζει, αν δεν μας αφήσει με αυτόν τον τρόπο θα το γράψω με διαφορετικό τρόπο να το κάνω τότε. Είναι ο εγκέφαλός μας, θα το συνδέσαμε στη διάγνωση και πάμε να δούμε στο διαγνωστικό το μηχάνημα ότι να κάνουμε επαλήθευση ότι ο εγκέφαλος έχει ξεκλειδώσει. Πάμε να το δούμε. Εδώ τώρα στη διάγνωση πάμε να συνδεθούμε. Έχει πάει ο πρωτόκολλο επικοινωνίας KWP. Αυτός είναι ο boss και είμαστε εδώ πέρα EQ not locked, δηλαδή ο εγκέφαλος είναι ξεκλείδωτος. After sales status, κανένα πρόβλημα δεν εντοπίστηκε. Νωρίτερα που ο εγκέφαλος ήταν κλειδωμένος έγραφε EQ is locked. Τώρα άλλαξε η κατάστασή του που κάναμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις και γράφει EQ not locked, οπότε είναι έτοιμο, το κουμπώνουμε στο αυτοκίνητο, ξεκουμπώνουμε μονάδα immobilizer και χτυπάει μίζα και παίρνει μπρος στο αυτοκίνητο.